μέχρι και 40 ευρώ ξιστά. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Αρχίζουμε με το μονόευρο και μετά. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Πολλά 2 ευρώ, πολλά. 3 ευρώ, 5 ευρώ εδώ, 10 ευρώ εδώ πέρα, 2 και το πιο ακριβό που έχω πάρει ποτέ. 20 και 20 και μπορούμε να βγάλουμε μέχρι και 2 εκατομμύρια ευρώ. Χάλασα 150 ευρώ. Θέλω να βγάλουμε πίσω 300. Το θέμα είναι θα βγουνε. Δεν ξέρω. Την άλλη φορά βγάλαμε, πόσα βγάλαμε, πηγαίνετε δείτε και το προηγούμενο βίντεο. Ματουργό. Είμαστε στο τελευταίο. Θέλω όσοι έχετε φτάσει μέχρι το βίντεο να κάνετε όλοι like, να έρθει καλή τύχη. Και subscribe. Και subscribe, θα έχετε κάνει ήδη σίγουρα, αλλά like τώρα, να έρθει καλή τύχη. Ναι, νιώθω ότι αυτό θα μου αρέσει. Είναι το τελευταίο. Και έχω γίνει σκατά. Πώς νιώθεις που τελικά από τα ξιστά δεν βγάλαμε σχεδόν τίποτα? Να πάμε τώρα σε ένα pub και να δείτε live που πάω και παίρνω τα λεφτά. Και πόσα είναι, γιατί δεν έχω ιδέα. Χώθηκα και εγώ τώρα. Κοίτα πόσο όμορφο είναι 2 εκατομμύρια ευρώ. Βρείτε το βρες το 50, θέλω να βγάλουμε πίσω 300. Το θέμα είναι θα βγουνε. Εγώ ποντάρω με μαθηματικά είναι κοντά στα 65 ευρώ ποντάρω. Θα πάμε σε ένα pub τώρα και θα δούμε πόσα είναι. Εγώ ποντάρω 60 ακριβώς. Εγώ 65, θα με πιο κοντά.